Επιστρέψαμε και είναι κοντά μας ο αγαπημένος μου Ζάχος Σαμολαδάς, που σένα έχω την εντύπωση ότι με έχει σκηνοθετήσει πρώτος και καλύτερος πριν από 180 χρόνια που ξεκίνησα τηλεόραση, Ζάχο μου. Ναι, συνέ 100. Κοίτα τι τέρας δημιούργησες. Αυτό, Φραγκενστάιν πρέπει να το ψάξω κάποια στιγμή. Δεν πειράζει, όχι τώρα, γιατί τώρα η σημερινή εκπομπή είναι αφιερωμένη στην θεσσαλονικο-κορεάτικη συνεργασία, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι μια συνεργασία, στην ουσία είναι η υλοποίηση της συνεργασίας που έχουμε ξεκινήσει εδώ και 2 χρόνια με την Πρεσβεία και την Κορέα και τα τηλεοπτικά δίκτυα της Κορέας. Πρώτα με την προβολή των τηλεοπτικών σειρών και τώρα για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη θα γίνει η πρώτη κορεατική εβδομάδα, η οποία περιλαμβάνει τα πάντα, μουσική, φαγητό, κινηματογράφο, animation, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς και ό,τι έχει σχέση με την Κορέα. Και οι εκδηλώσεις θα τρέξουν από το βράδυ της Τετάρτης, στην ουσία από την Πέμπτη μέχρι και το Σάββατο, όπου θα γίνει και η μεγάλη εκδήλωση στο Ολύμπιον με την προβολή της ταινίας Brotherhood of War. Είναι μια από τις πιο πετυχημένες ταινίες στην Κορέα, έχει κάνει 10 εκατομμύρια, δεν έχουν δει 10 εκατομμύρια άνθρωποι. Υπάρχει μνημείο στη Θεσσαλονίκη υπέρπεσόντων στον Κορεατικό πόλεμο? Ναι, στην Νέα Παραλία, είναι στο ύψος του... Περίπου. Είναι κοντά στη Γερμανική Σχολή, στο Λογραφικό Μουσείο, στο ύψος του Λογραφικού Μουσείου. Ήταν μεγάλες οι δυνάμεις που στάλθηκαν από την Ελλάδα? 10.000 άνθρωποι. Μάλιστα, δεν ξέρω κατά πόσο το γνωρίζουν οι Έλληνες αυτό. Υπάρχει μνημείο στην Θεσσαλονίκη, υπάρχει μνημείο στην Αθήνα και υπάρχει και το αντίστοιχο μνημείο στην Κορέα, στην κοιλάδα των Ηρώων, την οποία θα επισκεφτούμε σύντομα και θα σας έχουμε και υλικό από εκεί. Επισκεφτούμε? Ως τηλεόραση. Πάλι απ' έξω, ρε παιδάκι μου. Λοιπόν, να σου πω, επειδή βλέπουμε τρέιλερ προφανώς από τον Brotherhood of War. Όχι, αυτό είναι υλικό από τον πόλεμο της Κορέας. Είναι υλικό από την εποχή εκείνη. Σε λίγο θα δούμε και το ελληνικό εκστρατευτικό σώμα, το οποίο πήγε στην Κορέα. Για να πούμε λίγο έτσι κάποια και ιστορικά, το ελληνικό εκστρατευτικό σώμα για πρώτη και μοναδική φορά στην ιστορία του πολέμησε δίπλα στο τουρκικό εκστρατευτικό σώμα. Και συνεργάστηκαν για μία και μοναδική φορά στην ιστορία τους και ήταν αρκετοί άνθρωποι που πολέμησαν εκεί και αρκετοί άνθρωποι που χάθηκαν εκεί. Αυτό είναι, εδώ είναι η ελληνική σημαία, είναι από το 1954, από την περίοδο του πολέμου το φιλμ αυτό. Και τι ωραία κινηματογράφηση, φοβερή για τα δεδομένα της εποχής. Ναι. Είναι από τα αμερικανικά αρχεία του στρατού. Αυτά είναι τα ελληνικά αεροσκάφη που είχαν πολεμήσει, οι Ντακότες που είχαν πετάξει στην Κορέα και που είχαν πολεμήσει εκεί. Και κατά γενική ομολογία, οι άνθρωποι, οι Έλληνες αεροπόροι και οι στρατιώτες που πολέμησαν εκεί είχαν την διεθνή αναγνώριση, γιατί κουβαλούσαν λίγο από την ελληνική τρέλα στις, του Τσολιά, ναι, στην Νοτιοανατολική Ασία. Ναι. Και είναι 2 πολύ χαρακτηριστικά περιστατικά, 2 χαρακτηριστικές μάχες οι οποίες έγιναν. Η πιο έτσι έντονη είναι η μάχη στο Ύψο Μαχάρι, στο Ύψο Μαχάρο όπως τον έλεγαν, γιατί σκοτώθηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι, το οποίο κράτησε μια μικρή ομάδα Ελλήνων στρατιωτών ενάντια στις επιθέσεις των Κινέζων, οι οποίοι είχαν συμμαχίσει με τη Βόρεια Κορέα και είχαν εισβάλει στο Νότο. Τέλος πάντων. Και πάνω σε αυτό κινείται και η ταινία, η οποία θα προβληθεί το Σάββατο στις 11 το πρωί στον κινηματογράφο Ολύμπιον. Μισό λεπτό να δούμε το τρέιλερ για να ξέρουμε για τι πράγμα συζητάμε. Ναι. Πάμε να δούμε το τρέιλερ. In the shadow of the last great war, one family embraced a spirit of freedom and together hoped for a future once long forgotten. Until one day came that would change their lives forever. Now
two men united by a single bond will protect their family, their nation, and each other, and dare to dream of a better day when men of courage can be reunited with those they love. This summer, discover a triumph in filmmaking with one of the most powerful movies of the year. Brotherhood at selected cinemas from June 3rd. Το Σάββατο το απόγευμα στο Ολύμπιο. Το Σάββατο το πρωί στις 11 στο κινηματογράφο Ολύμπιον θα προβληθεί η ταινία Brotherhood of War, η οποία είναι η ιστορία δύο αδελφών οι οποίοι έγιναν εχθροί στη διάρκεια του εμφύλιου πολέμου στην Κορέα και βλέπουμε η ταινία ξεκινάει σήμερα σε μια ανασκαφή όπου γίνεται για την κατασκευή ενός μνημείου των πεσόντων, όπου ανακαλύπτουν τα οστά ενός από τους δύο αδερφούς και ξεκινάει έτσι η ιστορία να ξετυλίγεται προς τα πίσω. Είναι μια πάρα πολύ συγκινητική ιστορία, πολύ έντονη και πολύ όμορφη επίσης. Είναι μια ταινία η οποία δείχνει όλη τη βιαιότητα και τη σκληρότητα του πολέμου. Όπως την έχουμε φανταστεί, αλλά θα την αποτυπώσουν μάλιστα. Και επειδή μιλάει για έναν εμφύλιο ο οποίος χώρισε έναν λαό στα δύο, θα φέρει και μνήμες της δικής μας κατάστασης στην ίδια περίοδο. Βέβαια. Η ταινία... Εμφυλιακές μνήμες, εν πάση περιπτώσει. Εμφύλιες μνήμες, πώς λέγονται. Η ταινία θα προβληθεί αφού προηγηθεί μια μικρή αλλά πολύ όμορφη τελετή, όπου ο πρέσβης της Κορέας στην Ελλάδα, ο κύριος Γκιλ Σουσίν, θα απονείμει αναμνηστικά μετάλλια σε όσους πολέμησαν, μετάλλια ειρήνης σε όλους τους βετεράνους πολεμιστές της Κορέας, οι οποίοι ζουν στην Θεσσαλονίκη και στη γύρω περιοχή, οι οποίοι χρόνο με το χρόνο λιγοστεύουν. Τι πληθυσμό αριθμούμε στη Θεσσαλονίκη? Πρέπει να είναι γύρω στους 20-25 ανθρώπους που αλήθεια επιζούν ακόμη από την εποχή εκείνη, οι οποίοι θα είναι στην απονομή. Είναι μια πολύ όμορφη τιμητική, μια όμορφη έτσι, εκδήλωση μνήμης και ανθρώπινη. Ζεστή, βέβαια. Βέβαια, εκτός από αυτά, η εβδομάδα της Κορέας περιλαμβάνει και άλλα πολλά και καλά. Λέγε. Την Παρασκευή το απόγευμα στις 4 η ώρα θα γίνει στο αμφιθέατρο του Ιακακμή μια παρουσίαση για την κορεατική pop, η οποία θα δείξει τις τάσεις της σύγχρονης κορεατική pop. Βλέπουμε για παράδειγμα τώρα τις Crayon Pop, που είναι από τα πιο σύγχρονα, από τα πιο καινούργια συγκροτήματα, ελληνικά συγκροτήματα για κορίτσια στην Κορέα. Ναι, εμάς μας συστήθηκε πριν από μερικά χρόνια με τον Gangnam Style. Για όσους δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει κορεατική pop, με αυτό θα συζητηθούν οι απορίες. Ναι, ο Σάι απλά ήταν η μεγάλη έκρηξη της κορεατικής pop. Έτσι τον μάθανε περισσότεροι. Ναι, η οποία όμως έχει πάρα πολλά ονόματα από κάτω και παλαιότερα και πιο σύγχρονα, όπως είναι η Big Bang, η Girls' Generation, η Crayon Pop, θα ξεχάσω κάποιον, ο G-Dragon, ο Top και η FT Island και πάρα πολλοί άλλοι, τους οποίους θα έχουν την χαρά και την τύχη όσοι παρευρεθούν στην παρουσίαση να δουν σε βίντεο, να ακούσουν όλη την ιστορία της κορεατικής μουσικής και τον τρόπο με τον οποίο η κορεατική μουσική έχει συνδεθεί με τον πολιτισμό και σαν εμπορικό προϊόν, σαν εξαγώγημο προϊόν, και πώς με τον τρόπο αυτό η κορεατική κυβέρνηση προωθεί όλο τον πολιτισμό της στο εξωτερικό. Ωραία. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά την τάδυτα της κορεατικής pop, που όπως καταλάβετε έχει κάνει βουτιά ο Ζάχος. Πότε πρόκειται να γίνει η εκδήλωση με την κορεατική κουζίνα? Την Παρασκευή στις 4. Η κορεατική κουζίνα θα ακολουθήσει την προβολή το βράδυ του Σαββάτου. Ναι. Θα γίνει σε 7.30 ώρα. Ναι. Είναι στις δύο προηγούμενες, και στην pop και στην ταινία Είσοδος στην Ελεύθερη. Στο φαγητό όμως είναι με επιπληρωμή προσκλήσεις.
Αλλά θα υπάρξουν 10 τυχεροί οι οποίοι θα κερδίσουν προσκλήσεις για την παρουσίαση την ημέρα της κορεατικής μουσικής. Ναι. Όπου θα γίνει κλήρωση και 10 τυχεροί θα πάρουν προσκλήσεις για να βρεθούν στο γεύμα, όπου θα γίνει παρουσίαση των παραδοσιακών κορεατικών φαγητών, όπως είναι το ελεκτικό, όπως είναι το κίμτσι, γκιμπάπ. Να δω τα χαρτιά μου γιατί δεν τα θυμάμαι όλα τα καλά αυτά φαγητά. Κοίτα, δεις γιατί μας ανοίξει την όρεξη, βλέπουμε και πλάνα τώρα και να δούμε τι θα κάνουμε, πώς θα συγκρατηθούμε μετά. Λοιπόν, ναι. Ζάχο. Το μπουλγκόγκι που, όπως λένε οι Κορεάτες, είναι το αγαπημένο φαγητό του Προέδρου Ομπάμα. Και πολλά και άλλα. Και κρατάμε μια έκπληξη, θα υπάρξει και μια μικρή εκδήλωση για πολύ περιορισμένο αριθμό. Αυτό είναι φαγητό. Αυτό είναι το φαγητό, η παρασκευή του παραδοσιακού κορεατικού φαγητού από τη σειρά Το Κόσμο του Παλατιού, το οποίο δείχνουμε και αποτέλεσε την αφορμή για να ξεκινήσει και να ξετυλιχτεί όλο αυτό το πράγμα. Η εκδήλωση, όλες αυτές οι εκδηλώσεις, να πω, είναι πολλές εκδηλώσεις. Έχουμε κι άλλο καλεσμένο. Θα είμαι πολύ γρήγορος. Και έχουμε και μια μικρή έκπληξη για το κορεατικό animation, την οποία όμως θα σας την πω την Τετάρτη. Ωραία, θα τα ξαναπούμε την Τετάρτη. Εκεί θέλω να καταλήξω εγώ. Να πούμε ότι όλα αυτά γίνονται σε συνεργασία με το Δήμο Θεσσαλονίκης, τη Δημοτική Εταιρεία Πληροφόρησης, Θεάματος και Επικοινωνίας, εμάς και την Πρεσβεία της Κορέας στην Αθήνα. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται κάτι τέτοιο στη Θεσσαλονίκη και ελπίζουμε να επαναληφθεί, ελπίζουμε να έχουμε κόσμο στην προβολή και σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας, τον οποίο καταχράστηκα για άλλη μια φορά. Στην τηλεόραση στην οποία δουλεύουμε όλοι μαζί, μας ευχαριστεί για τον χρόνο μας.